Ladies and gentlemen, this is Eric from Watain. You're watching TV War. Στο TV War του Mad και του Metal Hammer, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, μπαίνουμε στο δεύτερο 30 λεπτό του σημερινού TV War και όπως είπαμε και στον πρόλογο της σημερινής εκπομπής, σήμερα επαναφέρουμε το Under the Blade και η συγκεκριμένη στιγμή είναι πάρα πολύ σημαντική για το TV War, γιατί από τότε που ξεκίνησε αυτή η ενότητα θέλαμε να έχουμε αυτόν τον άνθρωπο εδώ να μας μιλήσει για τα 10 αγαπημένα του άλμπουμ και όχι μόνο. Αρχικό, όχι ιδρυτικό, αλλά αρχικό μέλος των Rotting Christ, τον Thou Art Lord, τον Naos, τον Raism, τον Principality of Hell και φυσικά τον Necromantia. Μία από τις πλέον ιστορικές μορφές του ελληνικού, όχι απλά extreme, αλλά γενικότερα heavy metal. Είναι ο The Magus. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς είσαι? Δεδομένα των συνθηκών μπορώ να πω καλά. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ πέρα Και εγώ σήμερα. χαίρομαι που βρίσκομαι εδώ. Στο TV War, Γιώργο, την εποχή αυτή, το σχήμα με το οποίο ασχολείσαι, το τελευταίο σου project, είναι η συνεργασία σου με τον Jim, τον Mutilator, στους Youth Iria. Το άλμπουμ των οποίων, το As the Flame Withers, κυκλοφόρησε πριν από λίγο καιρό και πηγαίνει θαυμάσια από ό,τι ξέρω. Η αλήθεια είναι ότι πηγαίνει πολύ καλύτερα από ό,τι το περιμέναμε. Δηλαδή, σίγουρα ήμασταν πάρα πολύ ικανοποιημένοι όταν ολοκληρώσαμε τη διαδικασία και τη σύνθεση και τη ηχογράφηση. Που για μένα το πιο σημαντικό είναι να είσαι ικανοποιημένος εσύ που δημιουργείς. Από εκεί και πέρα, το τι θα γίνει μετά εξαρτάται από τον κόσμο. Και πραγματικά έχουμε. Η αντίδραση του κόσμου είναι εξωπραγματική. Ακόμα και τώρα. Με έχουν πάρει φίλοι μου που δεν είναι καν black metalάδες και μου λένε τι δισκάρα είναι αυτή κτλ. Γιώργο, από ό,τι ξέρω, ετοιμάζεις και το καινούριο άλμπουμ των Necromantia, το οποίο θα είναι και το τελευταίο. Το φινάλε. Το φινάλε της ιστορικής αυτής μπάντας, του ιστορικού αυτού συγκροτήματος. Θα είναι ένα άλμπουμ το οποίο το φτιάχνεις προς τιμή του συνεργάτη σου στους Necromantia, του Μάκη, του Baron Blood, ο οποίος απεβίωσε πριν από λίγο καιρό. Είναι δηλαδή το γεγονός αυτό η έμπνευση του νέου δίσκου των Necromantia? Καταρχήν είναι σίγουρα η αφορμή για να κάτσουμε να κάνουμε ένα καινούριο άλμπουμ. Το οποίο έχει ολοκληρωθεί, θα βγει το φθινόπωρο, θα ενημερωθείτε για τα release date κλπ. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος στο πώς βγήκε. Και συζήταγα με τους συντελεστές του άλμπουμ, τον Γιώργο, τον Εμμάνουελ και τον Γιάννη, τον Βότσι, τον drummer, ότι μακάρι να υπήρχε ο Μάκης τώρα, να συνεργαζόμασταν και οι τέσσερις μαζί για να βγάλουμε ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Πραγματικά νομίζω ότι έτσι όπως βγήκε το άλμπουμ, περιέχει όλη την ιστορία των Necromantia από λίγο σε κάθε τραγούδι. Όλες μας τις διαφορετικές διαδρομές, γιατί όπως ξέρεις δεν είμαστε και μπάντα η κλασική pop γιουλάρ μπάντα, με την έννοια κουπλέ, ρεφρέν κλπ. Είμαστε πάλι πιο περίεργοι. Ναι. Και νομίζω ότι καταφέραμε σε αυτό το δίσκο, εγώ είμαι πολύ ικανοποιημένος να το κάνουμε αυτό. Ειδικά το τραγούδι είναι ένα τραγούδι, το As the Shadows Wept, που είναι εξ ολοκλήρου γραμμένο για τον Baron Blood. Και ειλικρινά στο τελευταίο part σου λέω ότι όταν τα ακούω και δεν κάνω πλάκα, δακρύζω. Έχει μπει τέτοιο συναίσθημα μέσα σε αυτό το άλμπομ. Ναι, περιμένουμε να το ακούσουμε. Γενικότερα, όλο αυτό το respect, όλο αυτόν τον θαυμασμό που έχουν οι Necromantia από νέα αλλά και παλαιότερα συγκροτήματα του extreme ήχου, πώς τον ντυλάρεις ο ίδιος? Έβλεπα προχθές μια φωτογραφία του Νεργάτ τον Behemoth, ο οποίος έδειξε το παιδικό του δωμάτιο και είχε ένα τεράστιο πόστερ των Necromantia μέσα. Και άλλη μουσική, όπως ο Frost των Satyricon, ας πούμε, δεν χάνει την ευκαιρία να μιλήσει για τους Necromantia. Δηλαδή και παλιά συγκροτήματα αλλά και νεότερα στον χώρο, πάντα έχουν μια πολύ καλή κουβέντα να πούν και σας θεωρούν και επιρροή τους με κάποιον τρόπο. Να σου πω τι γίνεται. Με τους Necromantia πάντα αυτό που θέλαμε να κάνουμε ήταν να κάνουμε μουσική η οποία να είναι διαφορετική, να είναι προσωπική, δικιά μας. Original δηλαδή. Ποτέ δεν προσπαθούσαμε να αντιγράψουμε κάτι. Φυσικά οι επιρροές μας φαίνονται, περνάνε μέσα από τη μουσική μας, έτσι. Και το ότι είχαμε την πολυτέλεια, το λέω αυτό για να καταλαβαίνει και ο κόσμος, να κάνουμε μουσική δεν ήταν η δουλειά μας. Την κάναμε για μας. Γιατί μας ενδιέφερε. Δεν ήμασταν δηλαδή μια μπάντα που έπρεπε να βγάλει δίσκο, να κάνει περιοδεία, κάθε 2 χρόνια να βγάλει καινούριο υλικό. Γιατί εκεί μπαίνει σε ένα άλλο τρύπο μουσικός. Και πολλές φορές τον πιέζει τόσο που του χαλάει και την έμπνευση. Κατανοητό όμως γιατί είναι η δουλειά του και από αυτό ζει. Εμείς δεν ήμασταν ποτέ έτσι. Ήμασταν μια ζωή ερασιτέχνες, δηλαδή εραστές της τέχνης. Και γι' αυτό νομίζω ότι καταφέραμε και διατηρήσαμε τη μουσική μας και το είδος που θέλαμε και αυτό που θέλαμε να βγάλουμε αλόβητο.
Οπότε θεωρώ ότι έτσι καταφέραμε και υπάρχουν άνθρωποι που έχουν επηρεαστεί από αυτή τη μουσική που κάναμε. Γιατί κάναμε πραγματικά πάντα αυτό που θέλαμε χωρίς να μας ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Πέρα από το να είμαστε εμείς ικανοποιημένοι με το υλικό στο τέλος. Ωραία. Μίλησες νωρίτερα για όλες αυτές τις επιρροές που είχατε και που ενδεχομένως ακούγονται στην μουσική των Νεκρομάντια. Ήρθε η ώρα να δούμε 10 άλμπουμ τα οποία αγαπάς, σε έχουν επηρεάσει με κάποιον τρόπο και να τα βάλουμε σε μια αξιολογική σειρά, αν μπορούμε, για σήμερα τουλάχιστον. Δύσκολα τα πράγματα, αλλά ας προσπαθήσουμε. Θα ξεκινήσω με το The Son of Evil των Sodom, το πρώτο EP των Γερμανών. Πολύ καθοριστικό για το γερμανικό thrash metal, για το ίδιο το συγκρότημα. Αρκετά άτεχνο, αλλά δεν νομίζω πως έχει καμία σημασία αυτό. Μα αυτή ήταν η ομορφιά του. Ναι. Δηλαδή, όταν το είχα πρωτακούσει, μάλιστα είχαμε κάνει μια διασκευή του Outbreak of Evil με την πρώτη μου μπάντα, τους Necromancy. Το είχαμε βάλει και στο demo μας τότε. Για μας τότε, γιατί αυτό το Sodom, το The Sun, το ακούσαμε μετά από Venom. Ήταν μια εξέλιξη των Venom, δηλαδή λίγο πιο μεταλλική. Το punk στοιχείο υπήρχε βέβαια, αλλά πραγματικά όταν τα ακούσαμε είχαμε πάθει σοκ. Και επειδή είναι και άτεχνο, όπως είπες, πολλές φορές άμα τα ακούσεις φεύγουν και από το μέτρο και τα λοιπά, ήταν και δύσκολο να το παίξεις. Γιατί λέγαμε, μα εδώ το παίζει έτσι, πρέπει να ακολουθήσουμε, όταν κάνουμε τη διασκευή πρέπει να επιταχύνουμε λίγο. Παρ' όλα αυτά είναι ένας δίσκος που για μένα επηρέασε το κίνημα όλο αυτό του extreme πάρα πολύ σημαντικά και εμένα ιδιαίτερα. Απέναντι στους Sodom, ας βάλουμε το πρώτο άλμπουμ των Slayer. Είναι το Son of Mercy. Λοιπόν, αυτό το δίσκο μου τον είχαν φέρει στα γενέθλιά μου δώρο στα 16. Τότε ξέρεις δεν είχαμε και πολλή πληροφορία και μου τον είχαν φέρει κάτι παιδιά που ήταν μια τάξη μεγαλύτερα και μου λένε σου πήραμε ένα δίσκο από το εξώφυλλο. Φανταστήκαμε ότι θα σ' αρέσει. Αφού τελειώνει το πάρτι, φεύγουν και μένουμε εμείς. Λέμε για να βάλουμε εδώ, τι πήρατε ρε παιδιά. Λοιπόν, με το που μπαίνει η βελόνα πάνω στο δίσκο, κοιτιόμασταν. Δεν είχαμε ξανακούσει τέτοιο πράγμα, έτσι. Δηλαδή, η Slayer για εκείνη την εποχή, το Son of Mercy, και μόλις φτάσαμε στο Black Magic κλπ. Έγινε ο χαμός. Είχαμε μείνει 10 άτομα σπίτι, άρχισαν να φωνάζουν οι γείτονες γιατί ήμασταν 1 η ώρα και το είχαμε τσιτάρει. Πραγματικά άλμπουμ που για μένα είναι αξεπέραστο, ακόμα και μετά από τους Slayer. Όχι τόσο τεχνικά, αλλά έτσι όπως το βίωσα εκείνη την εποχή ήταν πραγματικά ένα απίστευτο πράγμα. Slayer απέναντι στους Sodom. Slayer θα πω. Slayer. Ξέρω, την ίδια εποχή που οι Slayer κυκλοφορούσαν το Son of Mercy, οι Metallica έβγαζαν το δεύτερο τους άλμπουμ λίγο αργότερα, το Ride the Lightning, το οποίο ήταν πάρα πολύ μεγάλο βήμα εξέλιξης από τον ντεμπούτο του στο Kill 'Em All. Πώς το βίωσες το Ride the Lightning? Πώς θα μου βάλεις τώρα το Slayer με το Ride the Lightning? Καταρχήν ήταν η καλύτερη παραγωγή που είχαμε ακούσει σε φράση εκείνη την εποχή. Μπαίνοντας στο Fight Fire with Fire το riff και μπαίνοντας στα τύμπανα μετά, τότε είναι και η εποχή που είχαμε αρχίσει να παίζουμε κι εμείς λίγο, να ψάχνουμε πώς παίζεις. Είχαμε στην παρέα μας ένα παιδί που ήταν λίγο πιο μεγάλο, που είχε αρχίσει ήδη να συνθέτει κτλ. Και έχοντας την εμπειρία του, να σου πω την αλήθεια, πριν να ακούσω αυτό, είχα ακούσει ένα κομμάτι Metallica από ένα στη συλλογή το Hell on Earth. Δεν θυμάμαι ποιο ήταν, το Whiplash. Ένα από το Kill 'Em All. Και μετά πήγα και πήρα αυτό. Εντάξει, η Metallica για εκείνη την εποχή για μένα ορίσανε το thrash με αυτό το δίσκο. Δηλαδή ακόμα τα ακούς τώρα και λες μετά από πόσα χρόνια και ακόμα στέκεται σε δύναμη, ταχύτητα κτλ. Δισκάρα. Απέναντι στο Slayer. Τώρα αυτά είναι τα δύσκολα. Έλα, για τώρα. Θα πω το Slayer γιατί μετέπειτα η πορεία των Slayer με κράτησε πιο πολύ. Twisted Sister. Stay Hungry. Αυτό δεν περίμενα να το στείλει στα σου για να είμαι ειλικρινής. Αγαπημένη μπάντα. Πρώτη ηλικία την είχα παρουσιάσει στην τάξη, στα αγγλικά. Είχε πει αγγλικού, βρείτε ένα συγκρότημά σας και παρουσιάστε στην τάξη. Λέω εγώ μπορώ, αυτό είναι βεβαίως. Το φέρνω, Dee Snider παντού αφήσεις στα αγγλικά. Καστοφωνάκι τότε είχε φέρει η κυρία. We're not gonna take it, να τα ακούσει όλη η τάξη. Και εγώ στον πίνακα με δερμάτινα creator, Son of Evil και να εξηγώ για την μπάντα. Έτσι. Η Twisted Sister για μένα είναι από τις αγαπημένες μπάντες όλη τους η δισκογραφία. Τουλάχιστον μέχρι το Come Out and Play, ας πούμε.
παρόλο που οπτικά ανήκανε στο poser, sleaze, να το πούμε κάπως έτσι, δεν είχαν καμία σχέση. Ήταν αρκετά σκληροί και τα πρώτα άλμπουμ δηλαδή ήταν heavy μεταλλιές, heavy metal rock and roll καλό. Και ο Dee Snider για μένα η χρειά του, όχι τεχνικά δεν είναι τόσο τρομερός τραγουδιστής όσο να πιάσει νότες, αλλά έχει απίστευτη χρειά που νομίζω ότι σε μια epic band αυτά τα έσπαγε. Slayer εναντίον του Twisted Sister λοιπόν. Δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Εσύ τα έφερες. Το ξέρω. Ας κρατήσουμε τους Slayer. Ας κρατήσουμε τους Slayer. Σε να δούμε τι. Όχι, θα το δείξουμε τώρα το Celtic Frost. Το Megatherion. Νομίζω ότι αυτή είναι μια πολύ σημαντική μπάντα για σένα, για την εξέλιξή σου. Υπάρχει επιρροή, νομίζω. Η Celtic Frost ήταν. Δηλαδή, να ξεκινήσουμε από το εξώφυλλο, έτσι. Ναι. Το εξώφυλλο είναι σοκ. Ακόμα και τώρα. Ήταν σε αυτή ναι, δηλαδή παραμένει σοκαριστικό και σε τεχνοτροπία και σε θέμα και σε όλα. Προερχόμενος από το Morbid Tales, είχα expectations για το άλμπουμ αυτό. Να τα έχεις ακούσει τα άλλα νωρίτερα. Ναι. Ναι. Είχε φτάσει εκείνο πρώτο στα αυτιά μου. Όταν έφτασε αυτό που είχαν αλλάξει λίγο οι Frost και άρχισαν να γίνουν πιο βαργοί, πιο doom, πιο ατμοσφαιρικοί, είπα εδώ είναι η επιτομή της μπάντας που λέμε, χωρίς να έχει κάποιο υπόνοια σεξισμού, αντρικά ριφ. Ναι. Σέρνονται. Και τρομερή ατμόσφαιρα από εκείνη την εποχή, το να έχεις τέτοια ατμόσφαιρα σκοτεινή και να την δημιουργείς και τα πλήκτρα που ήταν πολύ λίγα, να την δημιουργείς με αυτά που παίζεις και με τον ήχο σου ήταν πολύ σημαντικό. Δισκάρα ανυπέρβλητη, δηλαδή, τι να σου πω, εμένα αυτή μου είχε επηρεάσει πολύ βαθύτατα. Celtic Frost. Celtic Frost. Warlord and the Cannons of Destruction have begun. Ναι, έρχεται αυτή η επιλογή και στον απόϊχο του θανάτου του Bill Chammis πριν από μερικές ημέρες. Μεγάλο κρίμα. Μεγάλο κρίμα, σίγουρα, ναι, νεότατος. Πολύ μελωδική μπάντα, πολύ λυρική μπάντα. Πολύ μελωδική μπάντα, με εκείνη την εποχή για μένα το πιο απίστευτο rhythm section που είχα ακούσει ποτέ. Ναι. Εγώ είχα κολλήσει με αυτό το άλμπουμ στο repeat. Δηλαδή, πέρα από τις φοβερές μελωδίες που είχαν, με χαλάγαν λίγο τα φωνητικά, παρά ήταν μελού, τα ήθελα λίγο πιο ντύο, λίγο πιο σκληρά. Αλλά και οι μελωδίες του Τσάμι, αλλά και αυτό το rhythm section που ο drummer με τον μπασίστα ήταν λες και ήταν ο ίδιο άτομο και είχε 17 χέρια για να παίζει, με είχαν αφήσει άναυδο. Άσε που δεν είχα πάρει χαμπάρι και ότι ήταν και τόσο pre-Christian η στίχη, νόμιζα ότι ήταν από την αντίθετη μεριά. Αλλά και όταν το έμαθα δεν με χάλασε, γιατί η μουσική είναι απίστευτη. Δηλαδή, μπάντα η οποία θα έπρεπε να ήταν αλλού και με τις διάφορες ατυχίες και κολλήματα και τέτοια δεν έφτασε εκεί που άξιζε. Νομίζω πως ήταν και λίγο επιλογή τους το να μείνουν. Μπορεί να ήταν και λίγο επιλογή τους, ναι. Αλλά μουσικάρες και συνθετικά και παιχτικά. Warlord εναντίον Celtic Frost τώρα εδώ. Όχι, εντάξει, Celtic Frost. Λοιπόν, ας τα πάρουμε με τη σειρά τώρα. Είσαι διανικός. Όχι. Killers, Ναι, δεν είμαι Διανικός, είμαι Dickinson. Ναι. Αλλά ο Διάννη είχε ένα πολύ ιδιαίτερο χαρακτήρα. Αυτό το δίσκο εξής τον έβαλα γιατί το Wrathchild ήταν ο λόγος που αποφάσισα να παίξω μπάσο. Okay. Με το άκουσα αυτό το κομμάτι, δηλαδή μπαναραραρα που μπαίνει έτσι με το riff. Πω πολύ ότι μπάσο είναι αυτό. Αυτό θέλω να παίξω. Και από αυτό το δίσκο, δηλαδή, ενώ έχει και κομματάρες, αλλά ο λόγος που είναι εδώ είναι γιατί καθόρισε τη μετέπειτα πορεία μου προς τι όργανο θα παίξω, ας πούμε. Χάρης Ντιμάιο ήταν η κλασική διαμάχη που είχαμε στο σχολείο, ποιος είναι ο πιο καλός. Ποιος είναι ο πιο καλός? Αποφασίσατε ποτέ? Καταλήξατε κάπου? Ο Χάρης είναι πιο μπασίστας, ναι. Έτσι, με την έννοια του μπασίστα. Ο Ντιμάιο είναι πιο κιθαρόμπασο, έτσι φαίνεται και στα τέτοια του. Δεν κατάληξαν ποτέ. Και ξέρεις, εκείνη την εποχή δεν υπήρχε Σίχαν και Έλευσον και αυτά. Ναι. Ήταν αυτοί οι δύο οι μπασίστες. Δεν κατάληξαν ποτέ δυστυχώς. Okay. Αλλά είναι με Dickinson, όχι Διάνο παρόλα αυτά. Ωραία. Λοιπόν, απέναντι στο Megatherion έχουμε το Killers. Τι κάνουμε? Το Megatherion. Και μια που μίλησες για τον Καταφωνή. Ντεμάιο, Καταφωνή είναι το πρώτο άλμπουμ των Manowar. Με τους Necromantic έχετε κάνει και διασκευή σε Manowar από άλλο δίσκο βέβαια. Από το Hell to England, ναι. Και ναι, από το Triumph of Steel. Ναι. Για πες με για το Manowar. Καταρχήν με το Μάκη πήγαμε στο ίδιο σχολείο, Λύκειο. Ο Μάκης είναι ένα χρόνο μικρότερος. Η γνωριμία ήταν εσύ, αυτός ο τύπος με το ραστό, τον Battle Hymns από πίσω το Manowar.
τι είναι, παίζει κάτι. Έτσι ήταν η γνωριμία. Από το Λύκειο. Ο Μάκης, φαν του Χάρης, αλλά ουσιαστικά ήταν Ντι Μάιο. Πάντα ο Ντι Μάιο το άρεσε, γιατί ο Ντι Μάιο έδωσε, επειδή έπαιζε πιο κιθαριστικά και γενικά του Μάκη του άρεσε και τον μπάσο του ήταν Rickenbacker κτλ. Ήταν super fan. Και εγώ μέχρι και το Sign of the Hammer, δηλαδή αυτά τα άλμπουμ τα θεωρώ τόσο classic, επηρεάσαν και την πορεία μας μουσικά. Άμα ακούσεις, επειδή έχουμε εμείς αρκετά epic πράγματα στη μουσική μας, η Manowar ήταν επιρροή από τις πρώτες. Νομίζω ότι είναι καθαρό δηλαδή. Είναι καθαρό, δηλαδή. Μια από τις πιο καθαρές επιρροές των Necromantia είναι η Manowar. Τους ακούγαμε. Αυτή η Manowar. Ναι, αυτή η Manowar. Μέχρι το Sign of the Hammer. Εκεί. Μέχρι εκεί. Μετά που αρχίσαμε τα Fighting the Wall και αυτά. Okay. Με χάλασε λίγο όταν γνώρισα τους Manowar, όταν ασχολιόμουν εκεί με τη δισκογραφία κλπ. Όταν είχα γνωρίσει, με χάλασε λίγο Ντι Μάιο σαν άνθρωπος. Δηλαδή το μόνο που τον ενδιέφερε ήταν το χρήμα, τίποτα άλλο. Ενώ οι άλλοι ήταν μια χαρά παιδιά, και ο Άνταμς και ο Κολούμπους κτλ. Παρ' όλα αυτά, οι Manowar έχουν μια τεράστια θέση στην καρδιά μου, ας πούμε, μουσικά, και τα κομμάτια τους τα θεωρώ κλασικά. Καμία άλλη επική μπάντα για μένα, είτε Manila Road, είτε Discreet Angle, καλή ήταν αυτή, αλλά αυτό που είχαν οι Manowar σε αυτά τα πρώτα άλμπου δεν μπόρεσαν να το πιάσουν ποτέ. Okay. Celtic Frost εναντίον Manowar. Θα εκπλαγείς, αλλά θα πω Manowar. Θα πεις Manowar. Και μου κάνει εντύπωση που επιλέγεις αυτό το άλμπουμ, το οποίο ξέρεις, μπορούμε να πούμε ότι η πρώτη πλευρά είναι πιο rock and roll, η δεύτερη είναι η Και τα rock and roll, το Metal Days και αυτά, ναι. Ας πούμε το Celso και εμένα μου αρέσουν. Και μ' αρέσουν πολύ και όταν επανηχογραφήθηκαν. Που είναι με πολύ καλύτερο ήχο. Δηλαδή ακόμα και τώρα, ας πούμε. Είσαι τόσο φανατικός. Ναι, ναι, ναι. Welcome to Hell, Venom. Μπορεί να ξεκίνησα να παίζω μπάσο ακούγοντας το Wrathchild, αλλά ο μπασίστας ήρωας για μένα, είδωλο, είναι ο Κρόνος, όσο και αν σου φαίνεται περίεργο. Κουλός, ναι. Έχει όμως, άμα ακούσει όλα τα κομμάτια των Venom, ένα πολύ ιδιαίτερο στυλ. Το μπάσο στους Venom παίζει τεράστιο ρόλο στο τι κάνει από πίσω. Σκηνική παρουσία, τραγούδι, αυτό λίγο το πανκ αλήτικο ύφος στα φωνητικά. Αυτό το δίσκο, κάποια καλοκαίρια εγώ όταν ήμουν πιτσιρικάς, δούλευα το καλοκαίρι είτε σερβιτόρος είτε μάζευα στα φίλια και τέτοια για να μαζέψω λεφτά να έρθω να πάρω δίσκους. Έρχομαι λοιπόν, παίρνω το Welcome to Hell. Ξεκινάμε, θυμάμαι, είχα μια φίλη που πήγαιναμε αγγλικά μαζί. Μου λέει, πήρα ένα δίσκο, πολύ ακραίο. Λέω, τι. Μου λέει Venom. Και εγώ λέω, εσύ ποιο πήρες? Μου λέει Black Metal. Εγώ Welcome to Hell, λέω. Και πήγα σπίτι μετά το απόγευμα να κάνουμε ανταλλαγές ακουσμάτων. Εντάξει. Μπορεί το Black Metal να θεωρείται αρχετυπικό για τους Venom, αλλά ουσιαστικά για μένα εδώ πέρα η Venom και εκείνη την εποχή τότε, ποιος έπαιζε έτσι? Αυτοί τα ξεκινήσαν όλα. Έτσι. Πήρανε λίγο τον Motorhead, αυτά που κάνανε οι Motorhead και τα κάνανε λίγο πιο heavy, λίγο πιο black και αυτοί το ορίσανε κατά μία έννοια. Μεγάλη επιρροή, σου λέω, ο Κρόνος ήταν αφήσω στο δωμάτιό μου προσκύνημα. Ο Κρόνος, και όταν τον γνώρισα, παρόλο που είχαν κάτι τρελές απαιτήσεις τότε για θέλουμε εκείνη, στα παρασκήνια και στα λοιπά, ήταν πολύ κουλάτωμα η Venom. Δηλαδή δεν μου χάλασε καθόλου τίποτα από το αυτό που είχα για τους Venom, ας πούμε. Ωραία. Venom εναντίον Manowar, κυρίες και κύριοι. Venom. Don't Break the Oath. Το δεύτερο άλμπουμ με Merciful Fate. Από τις καλύτερες μπάντες heavy metal, black metal, πες το όπως θέλεις, που υπήρξαν για μένα. Ο King Diamond δεν μ' αρέσει, αλλά δεν είναι τέτοιο πράγμα. Τι εννοείς δεν σ' αρέσει ο King Diamond? Δεν σ' αρέσει η μπάντα King Diamond? Όχι, μ' αρέσει ο King Diamond, αλλά δεν φτάνει ποτέ τους Merciful Fate. Ναι, εδώ θα συμφωνήσουμε. Ναι. Είμαι fan King Diamond γενικά και σαν άτομο. Τι είναι αυτά τα δύο άλμπουμ, ακόμα τα ξανακούω και τώρα. Οι άνθρωποι πέσανε μέσα, τι να σου πω ρε παιδάκι μου, δημιουργούσαν ατμόσφαιρα τόσο με τις μελωδίες τους, τόσο με τα... Είναι αυτό που σου έλεγα. Δεν είχαν ρεφρέν και τέτοια, εξελίσσανε μια ιστορία μέσα στις μουσικές τους. Θυμάσαι το Come to the Sabbath, ένα riff, ένα break στη μέση, που είναι ένα τελείως funk σημείο. Το ακούς και λες, funk δεκαετίας 70 για να κάνεις τέτοια. Τα ακούς όμως εκεί όπως το έχουν κάνει Fate και λες, και σκέφτεσαι τις μάχες να χορεύουν γύρω από τη φωτιά, ας πούμε.
Εντάξει, ανυπέρβλητη μπάντα και στεναχωρήθηκα πολύ που κάνανε μόνο αυτά τα άλμπουμ, τα 3-4 πόσα έχουν κάνει. Και... Τα μετέπειτα αυτά της επανένωσης δεν σου είπαν τίποτα? Όχι τόσο. Ναι. Και είναι ένας οι παίχτες. Μπασίστας, ντράμερ, κιθαρίστες. Δηλαδή, τι να πω, δεν έχω να πω. Είναι από τις λίγες μπάντες που είχαν έντονη θεατρικότητα. Και έβγαινε ακούγοντάς τους, όχι βλέποντάς τους. Δεν θα ήθελα να είμαι στη θέση σου τώρα. Venom εναντίον Merciful Fate. Fate θα πω. Fate, έχουμε νικητή λοιπόν. Η Merciful Fate στο Don't Break the Oath. Ωραία, ελπίζω Γιώργο να μην δυσκολεύτηκες πάρα πολύ τώρα με όλη αυτή την ιστορία. Σε κάποια φάση, ναι. Slayer Metallica, Manowar Venom, ήταν κάποιες κόντρες. Και το τελευταίο ήταν δύσκολο, αλλά... Ωραία. Λοιπόν, Γιώργο, πριν σε αποχαιρετήσω και σε ευχαριστήσω για μία ακόμα φορά που ήρθες σήμερα εδώ στο TV War, θέλω όταν θα βγει ο νέος δίσκος στον Necromantia, είτε αυτό θα είναι τον Οκτώβριο, τον Νοέμβρη, όποτε πρόκειται να κυκλοφορήσει, να βρεις λίγο χρόνο, να έρθεις ξανά από εδώ και να πιάσουμε ολόκληρη την ιστορία σου. Χαρά μου. Όλα τα άλμπουμ, όλα τα project, από τους Rotting Christ μέχρι και σήμερα, όλα. Πόσα είναι τα άλμπουμ στα οποία έχεις συμμετάσχει? Δεν θυμάμαι. Νομίζω με ένα πρόχειρο υπολογισμό είναι καμία 40. Μπορεί να είναι και παραπάνω. Έτσι. Ακριβώς δεν θυμάμαι. Λοιπόν, θα ήθελα να την πιάσουμε όλη αυτή την ιστορία και να την ξετυλίξουμε με όλες σου τις εμπειρίες, με τις επαφές που είχες με το νορβηγικό black metal και γενικότερα όλη σου την πορεία μέσα στον χρόνο. Γιώργο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ, να είσαι καλά. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία σε ό,τι κάνεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα ρεφρέν από το Don't Break